θα ήθελα να πούμε και για την τελευταία σου συλλογή και για την εταιρεία ορισμένα πράγματα. Ναι. Όσον αφορά την ποίηση. Εδώ είναι πιο συνειδητοποιημένα τα πράγματα. Στην ποίηση τις ονομάζω υπεραφθονίες. Δηλαδή ένας άνθρωπος χορτασμένος πόσο μπορεί να σκεφτεί όπως σκεφτόταν πρώτα ή αν έχει προτείνει. Δηλαδή θα φωνάζει όπως φώναζα προηγουμένως, θα βρίζει όπως έβριζα προηγουμένως. Και συνομιλώ με τον εαυτό μου βέβαια. Αν μου επιτρέπει να σας διαβάσω ένα ποίημα που είναι από αυτή τη συλλογή. Έχω ένα ποίημα που το λέω πείνα. Ήμουνα χορτασμένος αλλά δεν ξέχασα την πείνα. Λέω λοιπόν: μου λείπεις κι απόψε. Σε σκέφτομαι ειδονικά. Μακρινή ανατριχύλα η γεύση σου έρχεται. Να είχαμε ένα φούρνο με το ψωμί και την πείνα να ψήνονται. Μια μυρωδιά σταριού να νοστιμήσει ο Ιούλης. Ένα κομμάτι αντίδωρο για να χορτάσει ο κόσμος και ένα φεγγάρι ολόγιομο στο μαύρο των ματιών. Πάντα δεν είμαι εγώ, είναι και ο κόσμος πάντα. Δεν είμαι εγώ ποτέ, είναι κι άλλος που πονάει και πεινάει. Εντάξει, έχω πολλές νίξεις εδώ πέρα, σας διαβάσω ένα άλλο ακόμα, επιτρέπεις Νίκο. Δελτίων ειδήσεων. Δελτίων ειδήσεων. Οι ειδήσεις έχουν μια ανεπανάληπτη χάρη. Πείθουν. Οι λέξεις κατρακυλούν μικρές χιονοστιβάδες. Ισοπεδαίνουν τη σκέψη. Οι κόρες των ματιών χαμογελούν με εκείνο το μαρμαρωμένο μορφασμό των αγαλμάτων. Οι θόρυβοι στα τύμπανα ασκήσεις πολιορκίας. Η αντοχή δοκιμάζεται από μουσική δωματίου ως άγριο εμβατήριο, ως άγριο σαρκοβόρο εμβατήριο. Η ενημέρωση εκολάπτει την καινούρια γενιά. Είχες σχέσεις με άλλους ποιητές εδώ στην οικογένεια? Βεβαίως. Ελένη Παϊδούση, Ρεγκίνα Παγουλάτου, ο Νίκος ο Σπάνιας, Μάκης Αντζηλιάνος, η Κάρκα, δεν νομίζω να είναι στη ζωή τώρα. Ποιοι άλλοι ήταν? Ο Πάνος ο Μποζίκης, ο Νίκος Αλεξίου, η Ιώτα Ιστρατή, δεν τους θυμάμαι όλους τώρα, τόσα χρόνια. Υπάρχει κάποιο όργανο που... Ναι, υπήρχε και το λέω με λύπη αυτό το πράγμα. Νομίζω στα 1982-83 ιδρύσαμε καμιά δεκαριά λογοτέχνες στην εταιρεία Ελληνών Λογοτεχνών, η οποία είχε και την συνένεση της εταιρείας λογοτεχνών στην Ελλάδα. Εγώ είμαι μέλος της εταιρείας Ελλήνων Λογοτεχνών από το 1984 νομίζω, 1985. Ο Πάνος ο Βοζίκης, η Ιώτα Ιστρατή μετέπειτα, η Βάνα Οικοντομέρκου που είναι πεζογράφος, ξέχασα να την αναφέρω. Και κάναμε πάρα πολλές εκδηλώσεις, πήγαμε στην Ουάσιγκτον, πήγαμε στον Κάναδα, στο Μόντρεαλ, κάναμε εδώ πέρα μέσω της εταιρείας πάρα πολλές εκδηλώσεις, πάρα πολλές. Και μέχρι που κάποια στιγμή, επί προεδρίας του Μάκη του Τζιλιάνου, αδρανοποίησε παντελώς η εταιρεία και είναι ένα πράγμα που είναι στο μυαλό μας να την αναστήσουμε πάλι και θα το κάνουμε αυτό το πράγμα. Υπάρχει μια νέα γενιά που θα τους ενδιαφέρει να είναι μέλη? Πιστεύω ναι, γιατί όχι. Απλώς θα πρέπει να δημοσιεύσουμε ορισμένα πράγματα για να έχουν γνώση και αυτοί και θα τους βρούμε τρόπο να τους φέρουμε μαζί, να κάνουμε 2-3 συγκεντρώσεις, να μιλήσουμε, να πούμε γνώμες και να την αναστήσουμε. Είναι η γλώσσα μια ειδοποιώς διαφορά? Πρέπει να γράφουν όλοι στα ελληνικά ή... Αυτό είναι θέμα συζητήσιμο. Είναι θέμα συζητήσιμο. Υποτίθεται αυτό το πράγμα έγινε για τα ελληνικά γράμματα περισσότερο, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, αυτό είναι συζητήσιμο. Υπάρχουν και Έλληνες, γνωρίζω εγώ, ότι γράφουν αποκλειστικά στα αμερικάνικα. Είναι θέμα νομίζω ομοφωνίας μεταξύ μας να μιλήσουμε. Αλλά
Ο σκοπός μας είναι τα ελληνικά γράμματα. Δηλαδή η διαφύλαξη, η διατήρηση της γλώσσας. Η διατήρηση της γλώσσας. Μα η γλώσσα είναι ένα από τα εργαλεία του πολιτισμού. Υπάρχουν κάποιοι οργανισμοί που στηρίζουν αυτή, δηλαδή αν είναι η Εκκλησία ή άλλοι οργανωμένοι φορείς. Να πω τώρα εγώ ένα πρόσφατο, ο Σύλλογος Αθηναίων, ο οποίος είμαι και στο Συμβούλιο. Είναι από τους παλαιότερους συλλόγους. Από τους παλαιότερους συλλόγους έχει αποφασίσει ή ίσως προτάσεις δέχτηκε υπό τη δική του ας πούμε σκέπη να γίνει έκθεση βιβλίου. Και θα συμμετέχουν όλοι οι Έλληνες λογοτέχνες εδώ πέρα που θέλουν. Θα είναι, ξέρω εγώ, 8ωρη αυτή η έκθεση βιβλίου και θα μιλήσουμε και θα διαβάσουμε οτιδήποτε λογοτεχνικό θέλουμε να διαβάσουμε ή οτιδήποτε μας ζητηθεί και θα είναι και οι βιβλίων. Νομίζω ότι είναι και ο Σύλλογος Λιβάνη θα στείλει και το βιβλιοπωλείο του Εθνικού Κήρυκα. Και το έχουμε αποφασίσει τώρα και τώρα σας το κάναμε νομίζω τον Απρίλη. Όμως διαβάζετε ελληνική ποίηση στην Ομογένεια. Υπάρχουν δημόσια βήματα, δηλαδή οι εφημερίδες καλύπτουν λογοτεχνία, τα άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, το ραδιόφωνο, έχει εκπομπές λογοτεχνικές, η τηλεόραση. Πιστεύω ότι και ότι είναι αποκλεισμένη. Δεν νομίζω να είναι αποκλεισμένη. Νομίζω ότι και ο Εθνικός Κήρυκας φιλοξενεί στις σελίδες του, σε όσους στείλουν λογοτεχνήματα και στο ραδιόφωνο, το Κόσμος FM, δεν ξέρω τα άλλα, αλλά και τα άλλα. Αλλά οι ομογενείς, μην ξεχάσεις Νίκο μου, ότι είναι αυτοί που είναι μετανάστες. Δεν ξέρω πώς ενδιαφέρονται μπορεί να ενδιαφέρονται για τα ελληνικά γράμματα, δεν ξέρω πώς ενδιαφέρονται για την ελληνική λογοτεχνία εδώ πέρα της Ομογένειας. Εννοείς ότι το βιοποριστικό έχει κρατήσει πίσω την ανάπτυξή τους στην τέχνη? Όχι, δεν ξέρω αν υπάρχει ανάπτυξη με τον τρόπο που το λες εσύ. Η λογοτεχνία... Γιατί οι Έλληνες θεωρούνται μια εθνική ομάδα στην αμερικάνικη κοινωνία που έχουν προοδεύσει οικονομικά. Οικονομικά, ναι. Πολιτιστικά υπάρχει? Πολιτιστικά είναι και θεατράκια, είναι το ΚΕΠ εδώ πέρα. Φέρνουμε και κόσμο κάτω από την Ελλάδα. Ως τα χρόνια εγώ που έχουμε φέρει πολλούς λογοτέχνες από την Ελλάδα. Αναμεταξύ μας είμαστε, αλλά πάντα τα γράμματα στην Ελλάδα σήμερα λογοτέχνες πόσοι είναι. Και παρόλο που γράφουν από γυναίκες, πληθώρα γυναικών που γράφουν λογοτεχνία, πεζά πάρα πολύ καλή. Αλλά εκεί ζυμώνεται με την ελληνική πραγματικότητα. Είναι ακόμα και το βουνό να κοιτάξουν ή μία κρογελιά, τους χτυπάει κάτι μέσα τους. Εμείς καθημερινά βλέπουμε και σκεφτόμαστε άλλα πράγματα, τα εδώ. Τι θα ήθελες να εκφράσεις σαν την πιο βασική σου ελληνική αλήθεια? Ποιο είναι πιο ελληνικό που θυμάσαι και σε κρατάει? Μπέρδεμα αυτό, Νιώκο. Μου κάνεις πολύ μπερδεμένη ερώτηση. Πρώτα η μεγάλη περιουσία που έχουν οι αναμνήσεις μου. Και δυστυχώς ή ευτυχώς τις αναμνήσεις μου απορρέουν από εκείνη την εποχή που ήμουν στην Ελλάδα. Τώρα δεν θέλω να χωρίσω τα άσχημα που πέρασα από τα καλά. Πάντα σκέφτομαι αυτά τα πράγματα με πολύ μεγάλη συγκίνηση και όταν πηγαίνω στο αυτοκίνητό μου και ακούω βέβαια ελληνικά τραγούδια. Λοιπόν, και κάθε τραγούδι μου φέρνει μέρες εκείνες και ψιλοδακρύζω και λέω όσο γερνάω τόσο γίνομαι κομμάτια. Έτσι είναι. Είπαμε, η Ελλάδα κυκλοφορεί στις φλέβρους μέσα. Και αυτό το βιβλίο, το δεύτερο βιβλίο που είναι το τραγούδι των ελεφάντων, φαντάστηκα εμάς τους μετανάστες σαν τους ελέφαντες που όταν πεθάνουν θα προτιμήσουν να πάνε σε εκείνα τα χώματα για να πεθάνουν σαν τους ελέφαντες. Έτσι δεν είναι? Έτσι πρέπει να είναι. Αν μου επιτρέπεις να σου διαβάσω λίγο έτσι ορισμένα κομμάτια για να μην... Ελλάδα γη, φωτιά στη σκέψη μου και πέτρα στο κορμί. Γη πληγωμένη στις παρυφές του Παρθενώνα, ομορφιά απέριτη σε χρόνους εύπορους, σοφία και αρχή.
Αφετηρία μου που δένει η περηφάνεια όπως το δάκρυ σε πληγή πεύκου και η καρδιά κόμπος γόρδιος. Χώμα μου, μοναδικό και αγαπημένο, με λυτρώνουν τα βουνά σου με τις συνοστισμένες ψυχές στις κορφές της ιστορίας τους. Δεν είναι που θυμάμαι τα πρώτα μου βήματα, είναι που περπατώ στις χαρακωμένες σου πλάτες και τέλος δεν έχω. Είναι που σκάφτω το στήθος σου και βρίσκω γάλα να θρέψω το πνεύμα. Δεν είναι το φως που πρωτόδα. Το φως σου το διάχυτο είναι που παιχνιδίζει στο αίμα άνθος γαλάζιο. Η προέκταση της φλόγας που καίει στις δυο σου παλάμες, τρυφερά προφυλαγμένη, καιρή της Ανάστασης. Δεν είναι τα κόκαλά σου τα ιερά, τα δικά μου είναι που σταθμεύουν στο σώμα μου εφήμερα και ζητάνε εσένα. Τα χέρια μου σε μήκος θεόρωτα που σ' αγκαλιάζουν κορμί μου απέραντο. Η φωνή σου που λιγοθυμάει στην απόσταση συλλαβίζοντας σαν οικοδόμηση λόγου. Η γλώσσα σου που προφέρει το ρο με ήχους βοτσάλων. Η ελευθερία σου εξωστρακισμένη σε κέραμους δηλώνει λαούς. Δεν είναι η πείνα που με μεγάλωσε. Είναι ο υδρότας αποσταγμένος σε νερό γάργαρο. Είναι οι πηγές σου που αναβρίζουν φιλότιμο. Ακέραιες οι πηγές σου εντός μου. Μίσχη λουλουδιών σε δάφη άγωνα. Δεν είναι ο Μεγαλέξανδρος που σε πλαταίνει. Είμαι εγώ που σε μικραίνω με την απουσία μου. Ο χώρος μου που σε πολλαπλασιάζει και σε αφαιρεί. Και να πω κάτι και προς το τέλος, για να μην... που λέμε ότι πάντα τα κακά για την πατρίδα και τα άσχημα είναι το παρόν σου με τις ξευγενισμένες διαστάσεις των βημάτων, με την άρχουσα τάξη του συνοστισμένη πίσω από τις ελβετικές θηρίδες, με τον εθνικισμό του εξαργυρωμένο σε νόμισμα προτίμησης, με τη μεγάλη δέα μεταπουλημένη σε φτωχικές γειτονιές, με τις αναπηρικές καρέκλες να σου πιστοποιούν την παραχάραξη της ιστορίας, με τις ορεικές μορφές να σου διαφεντεύουν της νέας σου γενιάς. Τα ιδανικά, το παρόν σου πουλημένο στα μοιράζ και στα φάντομς, με πανεπιστήμια για προδίπλωμα διαβατήριο σε ξένες πόρτες, εκεί που η πλήση εγκεφάλου είναι ανάλογη των σημείων. Το παρόν σου με βασανίζει, με την ακαψία των μειών του, με το χλευασμό στα μάτια του αιώνα, με τη μοναδική καρτερία να παραμένει στη μυθολογία του αμετακίνητο. Το παρόν σου με τη διχασμένη προσωπικότητα. Ντρέπουμε που το μονοπόλησαν υπερέλληνες θετοί. Αν δεν ήταν η ελπίδα να καταβγάζει τον ορίζοντα, η αυτοκτονία μας θα ήταν αναπόφευκτη. Ελλάδα γη μου, στο παρόν σου προσεύχομαι. Είναι που βλέπω ανατάσεις ευθύγραμμες και ακονίζω το μέλλον. Είναι που η αγάπη μου γίνεται πίδακας και εσύ μονάχα ύψος. Είναι που το παιδί μου σε αναγνωρίζει στο χάρτη, στο σχήμα της μικρής του παλάμης. Και κλείνω. Μέλλον μου και απαντοχή μου, ξαναγεννιέμαι από σε, πρωτογενές μέταλλο, αντέχω. Και το έγραψα αυτό το 1982. Είναι ορισμένα πράγματα που είναι διαχρονικά. Και όχι μόνο για την πατρίδα μας, αλλά για την ανθρώπινη κοινωνία. Και η ζωγραφική? Η ζωγραφική είναι ένα άλλο, πώς το λένε, γυνάτι, να το πούμε έτσι, που έχω. Από μικρό παιδάκι ζωγράφιζα. Θυμάμαι στα νιάτα μου που είχα μια σχέση με μια κοπέλα και πέθανε. Ήταν εδώ στη Νέα Υόρκη και πέθανε εδώ πέρα. Και ήρθε και θάψανε από την Καλαμάτα. Και έγραψα μετά ένα ποίημα. Και τη ζωγράφιζα κιόλας. Το πορτρέτο το έχω στο σπίτι της μάνα μου στη Ζάκη ακόμα. Και πάντα είχα το ταλένο να ζωγραφίζω ό,τι ήθελα. Εδώ στην Αμερική πάντα ζωγράφιζα. Σε φίλους μου και σε φίλους μου έχω δώσει, γιατί η γυναίκα μου είναι πολύ παράξενη και ήθελε να είναι αυτά που θέλουν, αλλά εγώ δεν σε έκανα τη χάρη. Εν πάση περιπτώσει. Και μέσω της δουλειάς μου... Η φωτογραφία σου είναι ελληνική?
Γενικώς. Έχω κάνει ελληνικά τοπία. Ζώντας στην Αμερική. Ζώντας στην Αμερική, για την Αμερική μιλάω τώρα. Κτίρια που δουλεύουμε μέσα και ανακοινίζουμε τα λάμπης. Λέω στους αυτούς, κύριοι, στους Αμερικάνους, θα σας κάνω και ζωγραφιές. Ό,τι γουστάρεις, τσαμπέ. Λοιπόν, μου λένε ρίλι, αυτοί λέω ρίλι. Βάρ' το κάτω, λέει, στο contract που κάνεις, το βάζω και αυτό. Αλλά βέβαια με ορισμένες προϋποθέσεις. Δεν θα μου πείτε μα, μου και εξού, αλλά τους δίνω πρώτα μια εικόνα περίπου τι θα κάνω. Ξέρω εγώ, βουνά με ποτάμι, η θάλασσα, η αϊτούς, ή μια ελιά. Έχω κάνει στο Brooklyn, Νίκο, θέλω μια μέρα να πάμε εκεί πέρα. Ένα τοπίο ελιά, θάλασσα και βουνό. Ελιές, δέντρο, ελιά. Έτσι. Θα στο δείξω όταν τελειώσουμε εδώ πέρα. Το έχω στο αυτοκίνητο. Στον χώρο που μπαίνεις μέσα στην πολυκατοικία. Ναι. Στον προθάλαμο. Στον προθάλαμο όλο που είναι μεγάλη πολυκατοικία. Είναι 2 λάμποι μαζί να φανταστείς. Και από τη μια μεριά έχω και από την άλλη. Από τη μία έχω κάνει λουλούδια μυγδαλιάς. Αλλά είναι. Τοιχογραφίες. Ναι, τοιχογραφίες. Είναι λουλούδια μυγδαλιάς καμωμένες με γύψο και είναι σαν να είναι ανάγλυφο. Εντάξει. Και κουράζομαι. Κάθε φορά να κάνω αυτό το χάνω καμία 10 κιλά. Τι λένε, τρελός Έλληνας, τι λένε. Δεν λέγανε τρελός, τους αρέσουν, γιατί ξέρεις, εδώ φοβούνται και στην Αμερική. Μην πάει και τους διεκδικήσω μετά ότι κάνει $1.000.000 και με τρελοί είμαστε στην Αμερική. Εντάξει, το παίζονται αυτό. Με δέχονται ως Έλληνα. Με δέχονται ως Έλληνα και έχουν πολύ μεγάλη εκτίμηση στην Ελλάδα. Κάποιος καμιά φορά ειρωνεύονται. Μια φορά μου είπε κάποιος, Εβραίος ήτανε, που με σύσε κάποιος άλλος φίλος μου και λέει, Τάσο, δεν μου λες κάτι, έχετε ακόμα αυτό το σπρέι που είχατε ορμόμενος από το έργο, το The Greek Fat Quarry που είχε αυτός. Λέω, το έχουμε, λέω, μην ξεχνάς, με αυτό τα κατεβάσαμε, λέω, στα δέντρα που σας τότε κατεβήκατε κάτω, γίνετε άνθρωποι. Έκανα πλάκα κι εγώ. Ναι, αυτά, Νίκο μου. Τι υλικό χρησιμοποιείς στη γραφική? Θέλω ακριλικά, υψίστης ποιότητας ακριλικά, για να μπορούν να στεγνώνουν εύκολα. Λοιπόν, αυτό πρώτα έκανα λάδια, δεν γουστάρω τα λάδια, δεν μ' αρέσουν. Δεν μ' αρέσουν τα λάδια. Ναι. Είτε μπορεί να είναι shine, semi-gloss ή flat, αλλά είναι τα υλικά τα οποία δεν ξεβάφουν, δεν αλλοιώνονται, τίποτα, είναι για χρόνια. Στην Ελλάδα όταν πηγαίνεις ζωγραφίζεις? Δεν έχω χρόνο, δεν έχω. Αποτυπώνω σκηνές. Σκηνές. Οι οποίες βγαίνουν εδώ. Ναι. Όντας στην Αμερική πίσω. Ναι, βέβαια, αλλήμωνο. Βεβαίως. Σε ένα κτίριο στο Brooklyn, το οποίο είναι ένα άλλο κτίριο, το οποίο είναι 21 ορόφους, σε κάθε όροφο έχω κάνει με καναβάτσο. Αυτό τα έχω ζωγραφίσει. Στο σπίτι μου μεγάλα καναβάτσα. Μιλάμε ότι μπορεί να είναι 72 ίντσες, είναι όλα 72 ίντσες με 40. Έχω κάνει 21 πίνακες σε κάθε όροφο και ένα τέτοιο. Είναι τώρα, αυτά είναι τώρα 15 χρόνια. Τίποτα δεν έχουν πάθει. Εντάξει, Νίκο, μπορεί να έρθεις μαζί μου να ζωγραφίσουμε μαζί. Ξέρεις, σε ξεκουράζουν ψυχικά αυτά τα πράγματα. Εντάξει, πέρα το τρέξιμο που κάνω, σε ξεκουράζουν. Μ' αρέσουν. Ναι. Και ενώ αρχίζεις τη δουλειά σαν εργολάβος, ναι, καλά, εντάξει, δημιουργείς και την τέχνη μαζί. Είναι ωραίο. Έχω ένα account εδώ πέρα γύρω από το Columbia Presbyterian Hospital, το νοσοκομείο που είναι κοντά στο George Washington Bridge, και εδώ και 5 χρόνια ήταν ένας μάνατζερ. Πέρασε πάντα κουβέντα στην κουβέντα, του δείξει κάτι φωτογραφίες που είχα φωτογραφίσει και μου λέει, Τάσο, γιατί δεν κάνεις τα λάμπη? Άρχισα βέβαια να κάνω, έχω κάνει 3 λάμπη. Τους άρεσε πολύ. Μετά τον διώξαν αυτόν, εψόφισε η ιδέα όλη. Αλλά δεν κολώνω, ξέρεις, δεν κολώνω. Εμείς οι Έλληνες έχουμε το φράθος και καλά κάνουμε και το έχουμε. Αυτή είναι όλη η ιστορία και συνεχίζω. Είναι κάτι που θα ήθελες να πεις στο τέλος? Όχι, δεν ήθελα να πω. Θέλω να είμαστε καλά όλοι και μονιασμένοι, γιατί είμαστε και μια φιλία, ας πούμε, ξέρεις, λιγάκι άγρια. Και εντάξει, πρώτα και τα παιδιά μας να κοιτάξουμε, να τα κρατήσουμε Έλληνες. Να μην ξεχνάμε ποτέ την πατρίδα μας. Ναι. Και
Και πρέπει να πάρουμε και μια θέση σε αυτά που γίνονται στην Ελλάδα τώρα. Πρέπει να πάρουμε μια θέση. Πιστεύω ότι η αποχή δεν ωφελεί κανέναν. Ακόμα και την πατρίδα μας που τα κάνει και τα δημιουργεί. Και η νοοτροπία του Έλληνα δεν είναι μόνο, ακούω φίλους μου που λένε η πολιτική. Μα οι πολιτικοί απορρέουν από εμάς. Εμείς τους ψηφίζουμε, εμείς τους βγάζουμε, εμείς είμαστε. Το θέμα δεν είναι εκεί. Το θέμα είναι ότι πρέπει και η νοοτροπία του Έλληνα να ξεφύγει από τον αρματολό και τον κλέφτη. Δεν είναι έτσι. Πρέπει να ξεφύγει. Όλες δεν έχουμε έτσι. Το Θεό τους αν ρωτήσουν το Θεό μας. Τον ένα τον έκανε ωραίο και τον άλλο άσχημο. Τον άλλον ψηλό και τον άλλο κοντό. Τον άλλον ηλίθιο και τον άλλον έξυπνο. Είμαστε όλοι. Τι να κάνω εγώ, να γίνω κλέφτης, να σκοτώσω για να γίνω μεγάλος επιχειρηματίας? Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ο Έλληνας όμως, με συγχωρείς που το λέω, αλλά έτσι είναι. Πρέπει να πάρουν την τύχη στα χέρια τους. Είπανε για τη Ζάκηθο την πατρίδα μου ότι πιάσανε 250 τυφλούς που έπαιρνα σύνταξη τυφλού και δεν ήταν τυφλοί. Όπως εγώ αδέφορο στα γελιά μου δεν μπορώ να οδηγήσω, είμαι τυφλός. Με συγχωρείς. Και εδώ γίνονται αυτά τα πράγματα, όλοι σε αυτή την έκταση. Ευχαριστώ πολύ για την... Νομίζω αυτό πρέπει να κλείσει, να κάνουμε το editing με το ποίημα αυτό που λέγει την Ελλάδα. Πάρα πολύ έτσι. Αυτό το ποίημα που διάβασα τελευταία. Ναι, διάβασα περισσότερο από αυτό γιατί ήταν πόνος ψυχής το έγραφε το ποίημα αυτό. Αλλά έχω ένα άλλο, αν μου επιτρέπεις, το οποίο το έχω εδώ πέρα δίπλα. Το καινούριο είναι ακόμα χειρόγραφο, το οποίο είμαι εγώ, ο μετανάστης που έχω γίνει γέρος τώρα. Είναι ο άνθρωπος, είναι αυτός που πεινάει, αυτός που πονάει, ο πλούσιος, ο ηλίθιος, ο έξυπνος. Είναι όλα μέσα σε αυτό εδώ το ποίημα, το οποίο θα εκδοθεί, έχω την εντύπωση, σε ένα μήνα από τώρα. Ναι, και είναι ένα συνθετικό ποίημα αυτό το πράγμα. Το έγραψα όντως όριμο άτομο. Για να δούμε. Δεν θέλω να γνωρίζω τι έγινε, ούτε γιατί φοράς το θριαμβευτικό σου χαμόγελο, θυμίζοντας την πρώτη μου αγάπη που καρατομήθηκε από τις ατσάλινες στιγμές της ζωής. Δεν θέλω να πεις για το φαρμάκι στις φλέβες σου, ούτε για τη μεγάλη μου απουσία που με σημαδεύει σαν ολοστρόγγυλη λικάνη, θυμίζοντάς μου ότι ο κύκλος της δική μας ζωής μίκρινε τόσο για να ντυθεί ξανά τη γυμνή πανανθρώπινη πανοπλία του, συγχωρώντας το παντοτινό του δολοφόνο. Τίποτα δεν αφήνεται στην τύχη, όλα προσχεδιάζονται από μας, πρόσχερα από τη μια όψη και παντοτινά από την άλλη. Σ' άρεσε Νίκο με αυτό, έτσι? Ξέρω. Και από ψηλά ο ουρανός διάσπαρτος από φωτεινά συμπλέγματα όλων των ερώτων που δεν συνετελέστηκαν και που έρχονται τώρα χτυπώντας μου την πόρτα να μου ζητούν επιτακτικά τις ελάχιστες στιγμές τους που δυστυχώς οικειοποιήθηκα αυτά τα αμέτρητα χρόνια της μικρής μου παρουσίας. Αφού λέω εδώ πέρα για τα βάσανα του κόσμου και σε άλλους κι άλλους, λέω για τις περιφορές που έχει το δίκαιο, το άδικο, ο πόνος κτλ. Και τα πάντα είναι μια αέναη περιφορά, από τον αγώνα που επαναλαμβάνεται μέχρι τους στίχους που περιφέρονται για να ακουστούν, ή τους άλλους που είναι καθαρογραμμένοι και πανέτοιμοι για να βρουν έναν συγκαταβατικό αναγνώστη. Και ο αγώνας λόγος προχωρεί και εξελίσσεται μόνο μέσα από τα δυνατά αισθήματα και σμιλεύεται από τη ζωή, έτσι που το εναρχείο λόγος να γίνει διάφανος, απαλλαγμένος από όλα τα σκοτεινά του σύμφωνα. Και τα πάντα είναι μια περιφορά, όπως τα λείψανα των βασανισμένων Αγίων στις γειτονιές του κόσμου, που μας καταστούν ευάλωτους, μα πίθανες ευαισθησίες, ξανά να αναζητήσουμε την περιούσια Παναγιά που θα λατρέψουμε πέρα από τις 2.000 χρόνια. Στο πρόσωπο της μάνας, της αγαπημένης γυναίκας, της πρώτης πανάρχιας ματιάς του ανθρώπου, στο πρόσωπο όλων των συναισθημάτων που θα καταργήσουν την επίκληση και τη συγχώρεση, στο πρόσωπο της λεβεντιάς και της υπερηφάνειας, χωρίς το έλεος, για να βαδίσουμε όρθιοι σε όλες τις εποχές.